Hey, welcome to another video, brothers and sisters. Soul Age here. Until you find your way back home. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι, αγωνίες μου και κοριτσάρες μου. Λοιπόν, μετά από το τελευταίο βιντεάκι του Πίου, που κάποιος ρώτησε, είσαι ρατσιστής ρε φίλε? Καμία σχέση ρε αδερφέ μου, με τον Πίο και για καφέ θα πηγαίναμε, αλλά δεν θα γινόμουν Super Saiyan, θα γινόμουν γκογκέτα. Με τα κόκκινα μαλλιά και θα πηγαίναμε για καφέ. Σήμερα θα δούμε 3 εντελώς τυχαία βιντεάκια που θα είναι ό,τι να είναι. Για πάμε στα βιντεάκια. Τι... Δεν το πιστεύω. Δεν πάμε καλά. Τι? Όπα, κάνω stop εδώ παιδιά. Λοιπόν, εάν το δω αυτό αυτή τη στιγμή στην πορεία στο Λονδίνο, δεν υπάρχει περίπτωση. Recording με τη μία και upload. Δεν το πιστεύω. Εντάξει παιδιά, είμαστε 2017, έχουμε τεχνολογία, ιδέες, όλο βγαίνουνε. Παρά είναι τραβηγμένο αυτό. Δηλαδή, αντί να τραβάς εσύ τη βαλίτσα, καβαλάς τη βαλίτσα, μαρσάρεις εκεί μέσα. Drift. Δεν πιστεύω στην πορεία να έχει και τα μπελίτσας. Απαγορεύονται τα drift. Κοίτα αυτόν εδώ τώρα, δηλαδή, κοίτατε. Με τη βαλίτσα πάνω στη... Εμεδένω. Να τα πω όλα μαζί και μπέρδεψα τα μπουτια μου. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τον τυπά εδώ πέρα. Με το σακίδιο από πίσω, με την τσάντα του και από κάτω τη βαλίτσα. Να μαρσάρει. Δεν το πιστεύω. Πού είναι αυτός στη Ιαπωνία, πού είναι? Προφανώς πού άλλο. Όπα, είδατε? Όχι, καμία σχέση. Πήγα να πω, κάτσα να κάνω παύση εδώ πέρα. Πήγα να πω, είδατε, οι Ευρωπαίοι κλασικά, με το χέρι. Αλλά, να, εδώ βλέπουμε και άλλους που το γουστάρουνε. Μια ξάτμιση λίβη να κάνει... Ω Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Κάτσε να δούμε τη συνέχεια. Πάρτο, σούζες κάνει. Βόλε, δώσε, γκαζιές. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή αυτό τώρα θα γίνεται στην πορεία. Θα είναι όλοι πάνε στις βαλίτσες τους. Πω ρε φίλε. Μπορώ να το φανταστώ. Το έχω σαν εικόνα. Διότι εδώ στο Λονδίνο είναι κάποια station που είναι τα station, δηλαδή κάποιοι σταθμοί τρένων που είναι πλήρες από άνθρωπους. Δηλαδή είναι όπως στην Ελλάδα όταν έχουμε Ανάσταση. Ανταστείτε αυτό κάθε μέρα που λέει σαν το Matrix. Όλοι οι άνθρωποι να κουνιούνται πάνω κάτω. Μόνο που έχω ήδη την εικόνα στο μυαλό μου. Οι άνθρωποι με τις βαλίτσες. Τι άλλο θα βγάλουν? Τι είναι ρε, πάτε καλά ρε, ξυπνήστε, τι μαλακίες βγάζετε? Είπαμε να βγάζουμε τεχνολογία, αλλά τι μαλακία είναι αυτή? Δεμπέλιδες να πούμε, να πάνε να φάνε McDonald's και καπάκι να πάρουν τη βαλίτσα από πάνω να την καβαλήσουν, γιατί βαριούνται να περπατήσουν. Παρεπιπτόντως αγωνίζουμε και κοριτσάρες. Είδαμε τον Πίο το μαύρο Super Saiyan, αλλά πέρα από την πλάκα, λοιπόν, επειδή βλέπω Dragon Ball κάθε φορά, κάθε Κυριακή, δεν χάνω επεισόδιο. Έχω στο description το κανάλι από το συγκεκριμένο εδώ που λέγεται Funny Cinema. Live κάθε Κυριακή, κάθε Σάββατο μεσάνυχτα μου μπαίνει Κυριακή στη Ιαπωνία live. Έχει τον τρόπο του να μας δείχνει το Dragon Ball, το Super. Από τον Toriyama που βγάζει την τελευταία σειρά, τη συνέχεια του Dragon Ball, να μας προδώσει. Για να μιλάω απευθύνω αυτή τη στιγμή για όλους τους fans του Dragon Ball να ξαναμπούνε. Είναι φοβερό. Σήμερα είναι Σάββατο, με τον TV Κυριακή, θα το δω. Το link το έχετε από κάτω στο description, δηλαδή στην περιγραφή, να τα λέτε στα ελληνικά κιόλας. Λέει κιόλας πως θα κάνει έχει με 3.000. Τι είναι? Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο βίντεο. Το κακό που έχω εγώ είναι ότι δεν γελάω με τίποτα. Κοίτα φάση.
Πάμε, ο χορός της ζεύρας, πάμε όλοι. Πάμε αγόρες μου και κοριτσάρες μου, ελάτε. Μπείτε στο ρυθμό. Οπ. Τι φάση, πώς είναι εκεί μέσα? Δύο άτομα, τι παίζει? Ένα άτομο. Ή δύο. Ή μια κούκλα εκεί από πίσω. Γιατί βλέπω εκεί που είναι ο πίνακας δίπλα, μια κούκλα. Για πάμε και στο επόμενο βιντεάκι. Κλασικά. Βλέπει τηλεόραση, έχει βαρεθεί να αλλάζει κανάλια, δεν έχει τι να κάνει. Οπ, ένα νέο email λέει. Το ανοίγει, κάτσε να πατήσω pause να το διαβάσω. Enlarge your penis 2 days. Reply now. Πατήσω play. Δεν μπορώ να σας το μεταφράσω. Λοιπόν. Τι στο που... Τι... Ακυριολεκτικά τι στο... Τι βλέπουμε ρε. Το φοβήθηκε, σου λέει άσε παιδιά άμα δεν του δώσω το hot dog. Τι είναι αυτό το βίντεο ρε, τι βλέπουμε τώρα, τι είναι αυτό? Όπα. Κάνε $50,000 κάθε μήνα πατώντας το κουμπί εδώ. Ωραία. Έγινε και λεφτάκιας και τα δύο. Όπα. Δηλαδή τι, δεν είχε λεφτά ο πρίγκιπας και του δίνει και λεφτά, κάτι τέτοιο? Μαλάκα μου, τι είναι αυτό ρε, τι βλέπουμε? Αυτό είναι καμένο τελείως. Ποιος καμένος το φτιάξε ρε? Δεν πάει καλά. Ω Θεέ μου, τι μαλακίες. Πω. Εντάξει παιδιά. Τι είδαμε ρε? Ό,τι να είναι. Πραγματικά το βίντεο το τελευταίο είναι ό,τι να είναι. Ευχαριστώ που είδατε το βιντεάκι. Μην ξεχάσετε για περισσότερα βιντεάκια να δώσετε ένα thumbs up. Τι έχετε να πείτε για το κάθε βιντεάκι που είδατε? Έτσι να κάνουμε συζήτηση όμορφα ωραία εδώ. Αφήστε σχόλια όσα περισσότερα μπορείτε. Μην ξεχάσετε like, comment, share. Share το βιντεάκι με τα φιλαράκια σας. Και για περισσότερα reaction βιντεάκια δώστε μια μπουνιά στο subscribe button. Και εδώ θα με έχετε. Λοιπόν, κάποιος καλεί στο Skype. Εμείς δεν δίνουμε σημασία τώρα, εμείς κάνουμε το βιντεάκι μας. Αλλά, μιας και καλή. Τέλος πάντων, μείνετε συντονισμένοι, μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!